Γεια σας! Σήμερα θα σας δείξω τα 4 σημεία του προσώπου που μπορούμε να κάνουμε εύκολο ένα lifting, εγχύοντας μποτουλινική τοξίνη. Το ένα αγαπημένο σημείο είναι εδώ στην γωνία του στόματος, για να μπλοκάρουμε αυτό το μη που λέγεται DAO, που τραβάει την γωνία του στόματος και έτσι έχουμε ένα πολύ ωραίο lift της γωνίας του στόματος. Το δεύτερο σημείο είναι όταν θέλουμε να κάνουμε ένα lift στα φρυδάκια μας, στον τόξο, είναι σε αυτό το σημείο. Το τρίτο σημείο είναι πάνω στο χείλος, το οποίο βοηθάει και για τις ρητίδες του καπνιστού, αλλά κάνουμε και μία μικρή ανόρθωση του άνω χείλους, το λεγόμενο lip lift. Και το τέταρτο σημείο είναι κατά μήκος της κάτω γνάθου, όπου υπάρχει το πλάτισμα και το οποίο αυτό μας βοηθάει να κάνουμε την ανόρθωση και να έχουμε μια πολύ ωραία περιγεγραμμένη jawline. Ελπίζω να σας άρεσε.